Ξεκινάμε τη σημερινή συνάντηση με την καθιερωμένη επίκληση. Ελπίζω ότι βλέπετε την οθόνη. Om Shri Guru Bhyo Namaha Hari Om Gananam Tva Ganapati Gum Havamahe Kavim Kavinam Upamashravastamam Jyestarajam Brahmanam Brahmanaspada Anashrinvannuti Dasadanam Prano Devi Sarasvati Vajebirvajinivati Dinama Vitrayavatu Ganeshaya Namaha Sarasvatye Namaha Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Συνεχίζουμε λοιπόν με το έκτο κεφάλαιο, όπου πολύ περιληπτικά στην προηγούμενη συνάντησή μας είδαμε ότι ο Κρίσνα άρχισε να δίνει στον Άρτζουνα οδηγίες σχετικά με την άσκηση του διαλογισμού. Είπαμε ότι αυτό το κεφάλαιο είναι ο Dhyana Yoga, ο οποίος αφορά στην άσκηση του διαλογισμού και είναι το μοναδικό έτσι κεφάλαιο που μιλάει με λεπτομέρειες γι' αυτό. Και αναφέραμε παράλληλα και τα 8 στάδια της Yoga Sutra του Παταντζάλη, της Αστάγκα Yoga όπως λέγεται, ή Raja Yoga επίσης λέγεται. Και τα ψιλοεξετάσαμε ένα-ένα. Μιλήσαμε και για τα 3 τελικά στάδια, πώς από την συγκέντρωση περνά στο διαλογισμό, ο οποίος με αρκετή επιμονή και όταν εξασκηθεί αρκετά για αρκετό χρονικό διάστημα, είπαμε και τον παράγοντα χρόνο, περνά στο σαμάντι, που είναι ο στόχος ουσιαστικά. Και δεν ξέρω αν έχετε κάποια ερώτηση από την προηγούμενη φορά ή μπορούμε να προχωρήσουμε σήμερα κατευθείαν. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Αν όχι, προχωράμε στην παρακάτω. Συνεχίζω με το στίχο 15, αν και ο Σάμι είχε επιδείξει εδώ 2-3 στίχους, όπου λέει ότι ο γιόγκι που έτσι κρατά το σώμα και το νου του διαρκώς προσιλωμένα σε μένα και έχει πειθαρχήσει το νου του, φτάνει στη λύτρωση και κατοικεί εντός μου σε υπέρτατη ειρήνη. Οπότε μιλάμε τώρα, έχουμε φτάσει στο σημείο που ο γιόγκι έχει περάσει τα τελικά στάδια της συγκέντρωσης του διαλογισμού και του σαμάντι ουσιαστικά. Αυτό μας περιγράφει εδώ το σαμάντι, όπου εφόσον έχει προσιλώσει το νου του και το σώμα του, είπαμε, σε ακινησία, σε άσανα, και έχει πειθαρχήσει το νου του ώστε να είναι σταθερός σε ένα σημείο, οδηγείται στη λύτρωση, στη μόξα, στην απελευθέρωση και κατοικεί εντός μου. Δηλαδή, σε οποιαδήποτε κατάσταση νιώθει ότι βρίσκεται συνεχώς μέσα στο Θεό. Είναι δηλαδή σε μια συνεχή παρουσία του Θεού. Και το πιο ωραίο κομμάτι σε αυτό το στίχο είναι σε υπέρτατη ειρήνη. Η γαλήνη μπορεί να πούμε. Ultimate peace. Παρά σάντι.
Αυτή η υπέρτατη ειρήνη είναι ουσιαστικά ο στόχος στον οποίο στοχεύουν όλοι οι γιόγκοι. Και θυμόμαστε ίσως και έναν στίχο που είχαμε δει παλιότερα που έλεγε ό,τι και να έχεις, ας πούμε, ό,τι αγαθά και να έχεις, τι να τα κάνεις αν δεν έχεις ειρήνη, δεν μπορείς να τα απολαύσεις ουσιαστικά. Δηλαδή η ειρήνη είναι υπέρτατη αξία. Μαζί με την αγάπη θα έλεγα ότι είναι ίσως από τις κορυφαίες αξίες τις οποίες επιδιώκει και ή οφείλει να επιδιώκει ο άνθρωπος, να κατακτήσει την ειρήνη. Ε, Συνεχίζοντας στον 16ο στίχο λέει «Ω Άρτζουνα, ο γιόγκα δεν είναι για όποιον τρώει πάρα πολύ, ούτε για όποιον δεν τρώει καθόλου, ούτε και για όποιον κοιμάται πάρα πολύ ή δεν κοιμάται ποτέ». Και συνεχίζω και στον από κάτω. Για αυτόν που είναι μετρημένος στο φαγητό και στη διασκέδαση, στην προσπάθεια για δράση, στον ύπνο και στην αγρύπνια, ο γιόγκα γίνεται ο εξολοθρευτής της δυστυχίας. Ουσιαστικά, εδώ μας μιλάει για το παν μέτρον άριστον, που λένε οι αρχαίοι Έλληνες. Και αυτό είναι το πολύ ωραίο, πέραν του ότι όλες οι φιλοσοφικές παραδόσεις ενώνονται και μιλάνε με τον ίδιο τρόπο, όπως και ο Βούδας μιλάει για τη Μέση Οδό. Αν δεν κάνω λάθος και ο Αριστοτέλης νομίζω. Απλά αυτό το έχω ακούσει, δεν το έχω διαβάσει, οπότε δεν είμαι σίγουρος 100%. Αν το ξέρει κάποιος ας μου το επιβεβαιώσει. Ε, Πάντως αυτή είναι και η ομορφιά και εδώ πέρα, ότι δεν εξωθεί τον άνθρωπο σε ακραίες πρακτικές, σε ακραίες νηστείες ή ασκήσεις που να εξουθενώνουν το σώμα, αγρύπνιες που να εξουθενώνουν το σώμα. Λέει ότι αν συνεχίσεις κάνοντας λίγο με μέτρο το κάθε τι, και το φαγητό και τον ύπνο με μέτρο, ούτε παραπάνω ούτε λιγότερο όμως από όσο χρειάζεσαι, και τη διασκέδαση ακόμα με μέτρο, και την προσπάθεια για δράση, δηλαδή τις δουλειές που θα κάνεις κάθε μέρα, δηλαδή όλα με μέτρο. Αν έχεις μέτρο στα πάντα, τότε ο γιόγκα θα έρθει στη ζωή σου και θα εξολοθρεύσει ή θα εξαφανίσει κάθε δυστυχία. Σαν να σου λέει ότι το μέτρο είναι ο δρόμος για τον γιόγκα, για την ένωση. Οπότε και αυτό έτσι είναι ένας παρήγορος στίχος, οι δύο παρήγοροι στίχοι, που, που δείχνουν ότι δεν είναι για αυτούς που κάνουν ακρότητες με τον εαυτό τους, αλλά είναι για όλους εμάς, που δεν είμαστε ίσως και σε θέση να κάνουμε ακραίες πρακτικές. Και μάλιστα ο Σουάμι φέρνει και σαν παράδειγμα το πρόγραμμα που έχουν στα σχολεία τους τα παιδιά, που ξυπνάνε 4:30 το πρωί και κοιμούνται 9-9:30 τη νύχτα, και λέει ότι με αυτόν τον τρόπο που είναι σχεδιασμένο το πρόγραμμα και παίρνουν αρκετό ύπνο, αλλά και ταυτόχρονα υπάρχει χρόνος για όλες τις δραστηριότητες, και οι οποίες μάλιστα είναι και κατανεμημένες με βάση τις ποιότητες της ώρας μέσα στην ημέρα. Έχει μιλήσει πολλές φορές ο Μπάμπα γι' αυτό και έχει πει ότι από τις 4 το πρωί μέχρι τις 8 το πρωί είναι μια σατβική ώρα. Ενδείκνυται για διαλογισμό και πνευματικές πρακτικές. 8 το πρωί με 4 το απόγευμα είναι ρατζασική ώρα. Ενδείκνυται για δράση μέσα στον κόσμο, για δουλειά και οτιδήποτε άλλο. 4 το απόγευμα με 8 το απόγευμα είναι μια σατβική ώρα πάλι. Πάλι μπορεί κανείς να τις αφιερώσει σε διαλογιστικές ή πνευματικές πρακτικές. Και 8 το βράδυ με 4 το πρωί είναι η ταμασική ώρα, που είναι η κατάλληλη για ξεκούραση, ας πούμε.
Χοντρικά αυτά είναι σαν ένας μπούσουλας για να ξέρει ο άνθρωπος πώς να προσαρμόσει το πρόγραμμά του, ας πούμε. Αλλά εκεί στο άσραμ και στα σχολεία το τηρούν ακριβώς. Με αρκετή ακρίβεια δηλαδή. Αφού σου λέει ξυπνάνε 4.30. Συνεχίζοντας λοιπόν, μετά λέει όταν ο πειθαρχημένος νους, επίσης οποιαδήποτε στιγμή θέλετε με διακόπτετε, έτσι. Σχολιάζετε ή ρωτάτε, αν θέλετε. Επειδή εγώ μπορώ να το συνεχίσω αυτό τώρα, να το βγάλω μόνο κοπανιά, αλλά ίσως θα είναι κουραστικό, γι' αυτό αν θέλετε κάτι να μου λέτε. Ε, Όταν ο πειθαρχημένος νους μένει προσιλωμένος στον εαυτό, απαλλαγμένος από επιθυμία για απόλαυση, τότε το άτομο λέγεται πως έχει επιτύχει την τελειότητα στον γιόγκα. Εδώ πάλι βλέπουμε πως μας υπενθυμίζει ότι ένα κλειδί είναι πρώτον είπαμε η προσήλωση σε ένα πράγμα, στον εαυτό, και δεύτερον η απαλλαγή από την επιθυμία. Το έχει πει ήδη πάρα πολλές φορές, το ξαναλέει και λέει ότι όταν το έχεις πετύχει αυτό έχεις τελειότητα στο γιόγκα. Άλλος ένας τρόπος είναι να ξαναπεί αυτό που ήδη το έχει πει πολλές φορές. Ο γιόγκι που έχει τυθασέψει το νου του και διαλογίζεται συνεχώς επάνω στον εαυτό, μοιάζει με τη φλόγα ενός λιχναριού που είναι σε μέρος απάνεμο και δεν τρεμοπαίζει. Αυτός είναι ένας πολύ ωραίος στίχος, νομίζω, γιατί όπως όλοι ανάβουμε ένα κερί και βλέπουμε όταν δεν έχουμε ανοιχτό παράθυρο, βλέπουμε μια απόλυτα σταθερή φλόγα, ακίνητη, και είναι η τέλεια εικόνα, γιατί η φλόγα ενώ είναι ακίνητη, παρόλα αυτά είναι ζωντανή, δηλαδή ακτινοβολεί συνεχώς μια ενέργεια, γίνεται συνεχώς μια διεργασία της καύσης και εκπέμπει το φως, αλλά παρόλα αυτά μπορεί να είναι τελείως ακίνητη για αρκετή ώρα, αν το έχετε προσέξει δηλαδή. Είναι κάπως μαγικό. Και μου αρέσει πολύ πως εδώ ο Κρίσνα παρομοιάζει τον γιόγκι που έχει το νου του τασευμένο, ακίνητο, πειθαρχημένο και συνεχώς επάνω στον εαυτό, να θυμίζει αυτή τη φλόγα την τελείως ακίνητη. Ε, και ταυτόχρονα παρομοιάζει και το νου του κοινού ανθρώπου, ας πούμε, που δεν είναι σε διαλογισμό, σαν μια φλόγα που τρεμοπαίζει. Και αυτό είναι έτσι μια δυνατή εικόνα, γιατί έχετε δει, ας πούμε, την ταραχή που σου προκαλεί ακόμα και το φως ενός κεριού που τρεμοπαίζει. Είναι δηλαδή έντονο και μπορεί και να σε ταράζει, ας πούμε. Ε, Κάποιος μου είχε πει ότι δεν μπορούσε να διαλογιστεί μπροστά σε κερί, γιατί η παραμικρή κίνηση, ας πούμε, τον ενοχλούσε. Δεν θυμάμαι ποιος μου το είχε πει. Ε, άρα δείχνει ότι πραγματικά είναι ένα ωραίο παράδειγμα. Πως ο τέλειος νους του τέλειου γιόγκι είναι μια εντελώς ακίνητη σταθερή φλόγα. Νομίζω ότι η εικόνα το δίνει καλύτερα από ό,τι μπορώ εγώ να το εξηγήσω. Προχωρώντας και περνώντας μερικούς στίχους, λέει, έχοντας κατακτήσει την κατάσταση αυτή, διαπιστώνει κανείς ότι δεν υπάρχει κάτι ανώτερο για να επιτύχει. Όντας έτσι εδραιωμένος, δεν τον κλονίζει ούτε η μεγαλύτερη θλίψη. Και, και πάλι έχουμε ξαναπεί ότι αυτός που είναι, ας πούμε, αταλάντευτος ή ατάραχος απέναντι στα πάνω κάτω της ζωής είναι ο γιόγκι, έτσι, είναι εδραιωμένος στον εαυτό. Και εδώ πάλι το επαναλαμβάνει ότι ό,τι και να του συμβεί δεν θα τον κλονίσει, δεν θα τον ταράξει,
δεν θα τον αγγίξει εσωτερικά. Οτιδήποτε και αν φέρει η ζωή, ας πούμε, για αυτό το «ον». Ε, και επίσης είναι ωραίο που λέει ότι διαπιστώνει κανείς ότι δεν υπάρχει κάτι ανώτερο για να επιτύχει. Βρίσκεσαι εκεί και πάβει πια να υπάρχει κάποιος ανώτερος στόχος. Πάβεις πια να είσαι και άτομο, ουσιαστικά, με στόχους και με ίσως επιδιώξεις, γιατί είναι μια κατάσταση που ίσως, αν μπορώ να μιλήσω για αυτήν εγώ, τη φαντάζομαι σαν απλά η συνειδητότητά σου έχει γίνει ένα με τη συνειδητότητα του σύμπαντος, οπότε ε, δεν είσαι πια ένα άτομο, ένα σώμα νους που λειτουργεί με προσωπικές απόψεις, προσωπικές προτιμήσεις, προσωπικές επιθυμίες ή στόχους. Δεν έχεις πια κάτι άλλο για να πετύχεις. Παρ' όλα αυτά όμως, όπως το έχουμε πει πολλές φορές, αυτά τα όντα συνεχίζουν να ενεργούν μέσα στον κόσμο και να δρουν για τη βοήθεια όλων. Οπότε, ενώ και ο Κρίσνα ο ίδιος το έχει πει πιο πριν, ενώ για μένα δεν υπάρχει τίποτα που να με δεσμεύει στον κόσμο αυτόν, δηλαδή εγώ ο ίδιος δεν έχω κανένα καθήκον, σε αντίθεση με όλους εσάς που έχετε έρθει για να κάνετε το καθήκον σας, εμένα δεν με δεσμεύει κανένα καθήκον και ωστόσο εγώ ενεργώ συνέχεια μέσα στον κόσμο. Άρα είναι δραστήριος. Απλώς είναι ένα όργανο στα χέρια της θεϊκής συνειδητότητας, ας πούμε. Είναι ένα εργαλείο περισσότερο παρά ένα, ένα «ον» με δικά του πλάνα, ας πούμε. Αυτή η κατάσταση, τώρα αυτή τη λέξη την έχω βάλει με 3 διαφορετικούς τρόπους μεταφράσει. Αυτή η κατάσταση απεμπλοκής, αποκοπής, αποστασιοποίησης από την επαφή με τον πόνο, μάθε πως αυτή είναι ο γιόγκα. Αυτός ο γιόγκα πρέπει να ασκείται με αποφασιστικότητα και με αταλάντευτο νου. Εδώ βλέπουμε άλλον ένα ορισμό του τι είναι γιόγκα. Και αυτός είναι πολύ ωραίος. Θα σας θυμίσω ότι έχουμε ήδη δει 2 ή 3 ορισμούς. Στο δεύτερο κεφάλαιο μάλλον έλεγε, ή στο τρίτο, στο δεύτερο, έλεγε ότι ο γιόγκα είναι η τελειότητα στη δράση. Μετά έλεγε ότι ο γιόγκα είναι η αταραξία. Σαμάτβαμ γιόγκα ουτσιατε. Λένε ότι η αταραξία στο νου, αυτό που είπαμε ομοιόσταση, η ομοιόσταση είναι γιόγκα, να είσαι πάντα όμοιος σε όλες τις καταστάσεις. Και ένας άλλος ορισμός που έχει δώσει ο Πατάντζαλη ήταν ότι η γιόγκα είναι η εξάλειψη των διακυμάνσεων του νου. Να έχεις έναν ακίμαντο νου. Αυτό είναι γιόγκα. Και εδώ συναντάμε έναν τέταρτο ορισμό, πως είναι η αποκοπή ή η απεμπλοκή από την επαφή με τον πόνο. Και χρησιμοποιεί μια λέξη, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να τη βρω γιατί έχει ενδιαφέρον για να την καταλάβουμε καλύτερα. Χρησιμοποιεί μια λέξη στο 23, που είναι δι-γιόγκα. Δηλαδή έχει μέσα της τη λέξη γιόγκα, αυτή η αποκοπή, αλλά είναι το αντίθετο του γιόγκα. Είπαμε γιόγκα είναι η ένωση. Άρα εδώ δεν ξέρω πώς θα το λέγαμε στα ελληνικά, γι' αυτό έχω βάλει 3 λέξεις. Είναι η αποένωση, η αποκοπή ουσιαστικά, η βι-γιόγκα, η αποκοπή από την επαφή με τον πόνο. Και αυτός είναι ένας πολύ ωραίος ορισμός. Διότι αυτός που είναι σε γιόγκα, που έχει ενωθεί με τον εαυτό, με τον Μπράχμαν, με τον Θεό,
όπως θέλετε πείτε το, ουσιαστικά έχει αποκοπεί από την επαφή με τον πόνο, στην οποία βρισκόμαστε όλοι εμείς. Και είναι σαν να μην βιώνει αυτό τον πόνο πια. Μπορεί να βιώνει την κατάσταση, αλλά να μην αισθάνεται τον πόνο, ο οποίος συνήθως είναι κυρίως ψυχολογικός, είναι συνήθως νοητικός. Είναι νοητικό δημιούργημα. Ακόμα και οι πόνοι του σώματος είναι συνήθως πολύ λιγότεροι, αν τους δούμε αντικειμενικά, μικρότεροι, σε σχέση με το πώς τους βιώνουμε λόγω του νου μας. Ο νους τους μεγαλοποιεί πάρα πολύ. Ε, Πιστεύω να το έχετε διαπιστώσει και εσείς, ας πούμε, γιατί συνδέεται συνήθως με το φόβο, οπότε περισσότερο φοβάσαι ότι θα πονέσεις και θα υποφέρεις και γι' αυτό υποφέρεις, παρά αν το αντιμετώπιζες ψύχραιμα και το αποδεχόσουν εντελώς απλά. Και θα πω ένα παράδειγμα για να μιλήσει και ο Σπύρος, ότι είχε αναφέρει μια ιστορία ο Σάντγκουρου, ο Μουσάτος, ο γνωστός αυτός γιόγκι, και έλεγε ότι κάποια στιγμή είχε χτυπήσει με τη μηχανή του, είχε πέσει η μηχανή πάνω στο πόδι του. Αυτός συνήθιζε να κυκλοφορεί με μηχανή όλη την Ινδία και του είχε σκίσει το πόδι σε ένα μεγάλο βάθος και μήκος, του είχε κάνει μια τεράστια πληγή που φαινόταν το κόκαλο ουσιαστικά. Και νομίζω κρεμόταν και η σάρκα κάπως ένα κομμάτι. Και όλοι που τον είδανε πάθανε σοκ. Και αυτός απλά το είδε ότι συμβαίνει αυτό και πήγαινε να βρει ένα γιατρό για να το φτιάξει. Και ο γιατρός του έκανε ράματα εκεί επί τόπου, ας πούμε, και του λέει δεν πονάς, ας πούμε τώρα. Δηλαδή πραγματικά δεν εκδήλωνε πόνο ε, ο ίδιος. Αλλά λέει, ναι, γνωρίζω, λέει, ότι το σώμα μου πονάει αυτή τη στιγμή. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο γι' αυτό. Το έβλεπε δηλαδή τελείως σαν κάτι τρίτο, σαν κάτι αποκομμένο από αυτόν, απομακρυσμένο από αυτόν. Μου είχε φανεί πολύ ωραίο παράδειγμα, ας πούμε. Πως ακόμα και ο σωματικός πόνος πια δεν σε αγγίζει τόσο. Πες μου, Σπύρο. Εγώ θέλω να πω ότι μου έχει κάνει πολύ εντύπωση στα μικρά παιδιά, όπου μπορεί να χτυπάνε και να χτυπάνε και άσχημα ορισμένες φορές, προφανώς θα κλάψουν, αλλά μπορεί να, ας πούμε, έτυχε ο δικός μας να βάλει γύψο στο χέρι του, επειδή το έσπασε. Ή μπορεί να έχουν χτυπήσει πολύ, ας πούμε, και να βλέπεις μια μεγάλη, ή να βλέπεις μπλαβισμένο το μάτι, ή να βλέπεις, ας πούμε, εκδορές σε όλο του το κορμί, ας πούμε, κτλ. Ε, είναι ικανά μετά από μισή ώρα να κάνουν, και πολύ λέω, μισή ώρα για το σπάσιμο, για τα υπόλοιπα, να κάνουν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Δηλαδή αυτό το κοίτα τι έπαθα και κοίτα γιατί να πέσω και κοίτα γιατί να με πονάει τώρα να με τραβάει ξέρω εγώ το θέρμα μου ή γιατί να μην μπορώ να χρησιμοποιήσω το ένα μου χέρι. Όλα αυτά δεν υπήρχαν ποτέ στη σκέψη του, ας πούμε. Δηλαδή, άρχισε να παίζει, να γελάει, να τρέχει, αμέσως. Πιο πολύ θα έκλαιγε όταν θα πήγαινε να του βάλεις μια κρέμα και να του θυμίσεις και να του ξαναεπαναφέρεις στη μνήμη αυτό που είχε. Αλλά ήταν ικανός να το ξεχάσει τελείως. Αυτό ήθελα να πω, ότι το έχω ακούσει σαν κάποιος άλλος μου το έχει πει σαν πονοσώμα, δηλαδή μια ιδιότητα, ας πούμε, που κάνουμε δικό μας τον πόνο του σώματος, αυτό που είπες. Ναι. Ναι, πολύ, πολύ ωραίο παράδειγμα, Σπύρο, να Που τα είδες. παιδιά δεν το έχουν ελάχιστο, τουλάχιστον η δικιά μου εμπειρία με το δικό μου γιο αυτό έχει δείξει. Εκτός αν έχουν ιστερικούς γονείς που τρέχουν από πολύ μικρά από πίσω τους, «Α, μην πέσει, μην πέσει το παιδί, τι έπαθε το παιδί», που του τρομάζει ο γονιός ουσιαστικά. Είναι κάτι μάνες. Πέφτει το παιδί πριν το παιδί καταλάβει τι έχει συμβεί, αν πονάει, δεν πονάει, πριν αντιδράσει. «Α, τι έπαθες!» Ξέρω, οπότε το παιδί τι θα κάνει, θα κλάψει,
θα φοβηθεί Καλά, είναι και το χειρότερο. Αυτό και θα πιστεί ότι πονάει. είναι το ότι δεν σου είπα να μην τρέχεις. Δεν σου είπα. Τώρα που Μμ. χτύπησε, ποιος φταίει. Δεν σου είπα. Και πολλοί τα δέρνουν και από πάνω. Κάποιοι μάλλον, να μην το λέω πολλοί. Κάποιοι τα δέρνουν και από πάνω επειδή πέσανε και επειδή χτύπησαν. Και δεν ήταν όσο προσεκτικοί τους είχαν πει. Ναι, και καταλήγουν τα καημένα εξημερωμένα παιδιά σε ζωολογικό κήπο, ας πούμε. Ενώ εγκλωβισμένα πια σε μια συμπεριφορά που είναι τελείως εξωγενής, ας πούμε. Τέλος πάντων, μην το σκέφτομαι. Δεν μπορώ, καθόλου δεν το μπορώ αυτό. Ε, Πάντως ναι, τα παιδιά από τη φύση τους, όπως βλέπεις, ναι, δεν έχουν αυτή τη φοβία ότι πω μην πονέσω, μην χτυπήσω. Και έτσι δεν βιώνουν τον πόνο με τον ίδιο τρόπο που ίσως τον βιώνουν ως ενήλικες. Μετά, συνεχίζοντας, λέει με τη διάνοια, πρικισμένη με ακλόνητη πεποίθηση και το νου προσιλωμένο στον εαυτό, ας κατακτήσει σιγά σιγά τη γαλήνη, χωρίς να σκέφτεται τίποτε άλλο. Και εδώ ο Σουάμι υπογραμμίζει αυτό το σιγά σιγά, το οποίο, γιατί όλα τα άλλα βέβαια τα έχει ξαναπεί 100 φορές, αλλά εδώ έχει σημασία ότι δεν θα γίνει ξαφνικά από μια μέρα στην άλλη. Μην προσπαθήσεις, ας πούμε, να πεις, OK, τώρα σήμερα θα κάτσω για διαλογισμό και δεν θα σηκωθώ αν δεν πραγματώσω τον εαυτό. Μην προσπαθήσεις, σου λέει, να το κάνεις αυτό, γιατί πιθανότητα θα απογοητευτείς, ή θα αποκοιμηθείς ή θα αγανακτήσεις και δεν θα το συνεχίσεις. Το θέμα είναι η σταθερότητα. Σιγά σιγά, δηλαδή αν το βάλεις σε ένα πρόγραμμα και κάνεις λίγα λεπτά κάθε πρωί και σιγά σιγά το αυξάνεις και πάλι σιγά σιγά και με μέτρο, θα έρθει και θα κατακτηθεί αυτό από μόνο του. Εσύ απλά πρέπει να το βάλεις στη συνήθειά σου και πάλι με ήπιο τρόπο και βλέποντας ο καθένας, κρίνοντας για τον εαυτό του πόσο αισθάνεται άνετα, πόσο χρόνο μπορεί να διαθέσει και πόσο του ταιριάζει. Ε, Εδώ πραγματικά είναι και αυτό ακόμα ένα έτσι ανακουφιστικό κομμάτι της γκίτα, που είναι πάλι προσαρμοσμένη στον άνθρωπο και στην κατάσταση του καθενός, στη θέση από την οποία βρίσκεται ο καθένας, και δεν δίνει ξέρω εγώ, μια συνταγή για όλους, κάντε όλοι αυτό τόσες ώρες, τόσα λεπτά, ας πούμε. Είναι πολύ, είναι, νιώθω ότι είναι έτσι ανακουφιστικό αυτό. Ε, Κάθε φορά που ανήσυχος και ασταθής νους για οποιοδήποτε λόγο ξεστρατίζει, πρέπει κανείς να το συγκρατεί και να τον επαναφέρει στον έλεγχο του εαυτού. Αυτή λοιπόν είναι η άσκηση. Να προσπαθείς, καταρχάς, αυτό από μόνο του υποδηλώνει παρατήρηση του νου. Σημαίνει ότι συνεχώς έχω επίγνωση. Τι μου συμβαίνει, έχω συναίσθηση, τι σκέφτεται ο νους μου. Αυτό είναι κάτι που περισσότεροι άνθρωποι δεν το κάνουν. Δηλαδή, ακολουθούν τις σκέψεις τους τυφλά και ταυτίζονται με αυτές. Θεωρούν ότι είναι δικές τους. Και ό,τι υπάρχει μέσα στο κεφάλι τους θεωρούν ότι είναι δικό τους. Και άρα οφείλουν να το ακολουθούν. Ενώ ο άνθρωπος που μπαίνει στο διαλογισμό ουσιαστικά διαπιστώνει ότι ίσως, για να μην πω τίποτα, θα πω σχεδόν τίποτα από όσα έχουμε στο κεφάλι μας δεν είναι δικό μας. Αν το σκεφτούμε δηλαδή, ε, όλα αυτά που περνάνε μέσα από το νου μας από το πρωί μέχρι το βράδυ
είναι απλά αναμασίματα από προηγούμενες σκέψεις, εμπειρίες, φαντασίες, πράγματα που ακούσαμε, πράγματα που είδαμε, που διαβάσαμε. Τίποτα δεν είναι δικό μας από όλα αυτά. Τίποτα. Και ακόμα και αν πάμε να κάνουμε μια δικιά μας σκέψη και αυτή, και για να τη δομήσουμε αυτή χρησιμοποιούμε υλικά που ήδη από κάπου τα έχουμε συλλέξει. Από αλλού πάλι. Οπότε αυτό το ότι πρέπει να παρατηρείς το νου και να βλέπεις που πηγαίνει, ε, ώστε να τον συγκρατείς και να τον επαναφέρεις, αυτή είναι όλη η δουλειά ουσιαστικά. Η παρατήρηση του νου, η συγκράτηση και η επαναφορά του, είπαμε για το στάδιο της νταράνα, της συγκέντρωσης, το οποίο προηγείται του διαλογισμού, που είναι η Διάνα. Το στάδιο της νταράνα είναι η συγκέντρωση του νου σε ένα σημείο. Αλλά επειδή όλοι μας έχουμε έναν ανήσυχο νου, γιατί είναι η φύση του να ασχολείται με κάτι και να πηδάει από το ένα στο άλλο, είναι θέμα εξάσκησης λοιπόν. Γι' αυτό το πράγμα κάνει λόγο ο Κρίσνα εδώ και θα το πει και πιο ξεκάθαρα την επόμενη φορά που θα δούμε τους παρακάτω στίχους. Αλλά αυτή ακριβώς εδώ είναι η άσκηση της νταράνα, δηλαδή μόλις πάει ο νους να φύγει, ξανά επιστρέφεις στο μάντρα ή στην εικόνα του Θεού ή στο πρόσωπο του Θεού που προτιμάς και εξασκήσεις αυτό, εξασκήσεις τη συγκέντρωση. Κάποιος έχει γράψει κάτι στο chat. Ναι, ο Εμίλιος μιλάει για το πονοσώμα που το έχει αναφέρει ο Εκχαρτόλε. Ναι. Νομίζω έχει ένα λίγο διαφορετικό ορισμό ο Εκχαρτόλε για το πονοσώμα. Ε, Μπορούμε αν θέλετε λίγο να μας το θυμίσει ο Εμίλιος στο τέλος. Αν δεν έχεις αντίρρηση να κάνω από λίγο για τους παρακάτω στίχους για να προλάβουμε το σημερινό. Συνεχίζει λοιπόν τώρα εδώ, είναι 4 στίχοι που είναι πολύ, πολύ ωραίοι και πολύ ουσιαστικοί και λένε λίγο πολύ το ίδιο πράγμα. Είναι σαν μια ενότητα και μου αρέσει πολύ αυτό. Να πω εγώ Ε, κάτι σύντομο, συγγνώμη, συγγνώμη Ευάγγελε, ναι, έλα Σπύρο. για το Πες. προηγούμενο στίχο και για το μυαλό που ξεστρατίζει. Ναι, βεβαίως. Είναι πολύ ανακουφιστικό αν τη στιγμή, γιατί κάποιοι παρότι δεν έχουν κάνει διαλογισμό, έχουν την επίγνωση, την είχα και εγώ πριν κάνω διαλογισμό, ότι ο νους ξεφεύγει πηδώντας από τη μία σκέψη στην άλλη και δημιουργώντας ένα κικαιώνα, ας πούμε, ένα μικρό ανεμοστρόβιλο σκέψεων όπου δεν έχει τελειωμό. Και είναι πολύ ανακουφιστικό εάν κανείς απευθυνθεί στο νου του με ευγένεια χωρίς να νιώθει θυμό, ας πούμε, και να του πει σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν μου χρειάζονται αυτές τις σκέψεις αυτή τη στιγμή. Ωραία. Αυτό που μου χρειάζεται τώρα είναι ξεκούραση, είναι γαλήνη, είναι ηρεμία. Είναι ξενιασιά, ας πούμε, οτιδήποτε μπορεί εκείνη τη στιγμή να νιώθει ο καθένας ότι του χρειάζεται. Παρότι Είναι ο το νους μάντρα. κάνει αυτή την επίκληση στον ίδιο τον νου, ε, είναι, είναι πολύ ανακουφιστικό το ότι κατά κάποιο τρόπο σε υπακούει ο νους. Είναι μια πιο συνειδητή διαδικασία από αυτή που κάνεις για να δώσεις μια εντολή στο χέρι σου ή για να δώσεις μια εντολή στο πόδι σου, ας πούμε. Είναι μια διαδικασία η οποία χρειάζεται λίγο
έτσι συνειδητότητα περισσότερη, γιατί δεν είναι αυτόματη, αλλά είναι πραγματικά ανακουφιστικό όταν σιγά σιγά αντιλαμβάνεις ότι και ο νους σου είναι ένα όργανο που μπορείς να ελέγξεις όπως τα υπόλοιπα όργανα του σώματός, ας πούμε. Αυτό ήθελα να Ναι, πω. πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Αν όχι να ελέγξεις, τουλάχιστον είναι ένα όργανο το οποίο μπορεί σιγά σιγά να πειθαρχήσεις, να μπει δηλαδή σε μια σειρά και ναι, να ελέγξεις, γιατί όχι. Να πηγαίνει προς τα εκεί που θες εσύ να πάει, ουσιαστικά, γιατί αυτός είναι ο σκοπός. Και πολλές φορές έχει δοθεί το παράδειγμα του αυτοκινήτου, όπου ο επιβάτης είναι ο ιδιοκτήτης και ο οδηγός είναι ο νους και το αυτοκίνητο είναι το σώμα. Ο επιβάτης είναι η ψυχή ουσιαστικά. Και λέει ότι δεν πρέπει να αφήνουμε τον οδηγό να μας πηγαίνει όπου θέλει αυτός. Πρέπει να τον εκπαιδεύσουμε να ακούει το αφεντικό, που είναι η ψυχή, που είναι η φωνή της συνείδησής μας, εν πάση περιπτώσει. Οπότε αυτό όλο είναι ένα θέμα εξάσκησης. Εξάσκησης. Ξανά και ξανά, ειδικά τις ώρες του διαλογισμού, αλλά και μέσα στη μέρα, να παρακολουθούμε και να βλέπουμε τι σκεφτόμαστε τώρα. Με εξυπηρετεί αυτή η σκέψη, με βοηθάει σε κάτι, χρησιμεύει σε κάτι. Ε, Γενικώς, Αν μπορώ να βοηθήσω και να δώσω ερέθισμα σε όποιον μας ακούει, ή μας ακούσει, είναι ότι εμένα είναι πολύ προφανές ότι το κάνει αυτό ο νους μου ανεξέλεγκτα την ώρα που ξαπλώνω στο βράδυ για να κοιμηθώ. μ, Επειδή το έχω μοιραστεί, δεν είναι κάτι πρωτοφανές αυτό που λέω, το συμβαίνει και σε άλλους ανθρώπους. ναι βέβαια. Δηλαδή μπορεί να σου έρθει μια ιδέα για κάτι που ξέχασες ανοιχτό, ας πούμε, για το βάζο που δεν έβαλες στο ντουλάπι, και από αυτή την ιδέα να φτάσεις να σκέφτεσαι τα παιδικά σου χρόνια ξαφνικά, ας πούμε, να κάνεις παπ, κάποια άλματα, ας πούμε, και κάποιες σκέψεις, ας πούμε, που δεν έχουν ασύνδετες θεωρητικά, αλλά τις οποίες το μυαλό εκείνη τη στιγμή ανεξέλεγκτο τη συνδέει, και πολλές φορές και δημιουργεί και στρες μάλιστα πίσω από αυτές τις σκέψεις. Εκεί λοιπόν το, είναι πολύ, πολύ ανακουφιστικό όταν είτε του λέω ευχαριστώ, καταλαβαίνω ότι θες ακόμα να είσαι δραστήριο, αλλά εμένα δεν μου χρειάζεται δραστήριο αυτή τη στιγμή και σε παρακαλώ, αν μπορείς να ηρεμήσεις, και θα σε ξαναχρειαστώ όταν ξυπνήσω, ας πούμε, δεν είναι. Είτε όταν του λέω, σε παρακαλώ μπορείς τώρα να παρατηρήσεις την αναπνοή μου, γιατί αυτό με χαλαρώνει. Κάνω μια σκέψη που είναι σαν να απευθύνομαι σε αυτό, και έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία πρόταση, Σπύρο. Πολύ ωραία. Ε, προτρέπω όλους να τη δοκιμάσουν, ναι. Να μιλάμε στο νου μας με αυτόν τον τρόπο. Είναι σίγουρο ότι λειτουργεί. Παρόλο που μπορεί να ακουστεί από κάποιον να πει, μα τι είμαι ψυχασθενής, τώρα μιλάω με τον εαυτό μου, να μιλάω με τον νου μου, σαν να είμαστε δύο, ας πούμε. Αλλά στην πραγματικότητα, ναι, υπάρχει ένας ανώτερος νους και ένας κατώτερος νους. Και από τη στιγμή που τον παρατηρείς τον ανεξέλεγκτο νου, σημαίνει ότι εσύ βρίσκεσαι στον ανώτερο νου, ας το πούμε έτσι. Και μπορείς να του απευθύνεις το λόγο και να του μιλήσεις έτσι με αγάπη, με ευγένεια, όπως το λες. Πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε, Σπύρο. Συνεχίζοντας λοιπόν, ε, λέει ο επόμενος στίχος, εκείνος που έχει ενωθεί στο γιόγκα βλέπει τον εαυτό μέσα σε όλα τα όντα και όλα τα όντα μέσα στον εαυτό, παντού, με την ίδια ματιά.
Μας περιγράφει λοιπόν πως είναι όταν το έχεις φτάσει αυτό το στάδιο. Έχεις φτάσει στο σαμάντι, έχεις βιώσει, έχεις εδραιωθεί στον εαυτό και βλέπεις παντού τον εαυτό μέσα σε όλα τα πλάσματα. Και τέτοιοι στίχοι πάντα με γεμίζουν έτσι με πολύ, έχουν μια ενέργεια που σε μεταφέρουν σε αυτή την κατάσταση λίγο. Δηλαδή αν το, είναι κάτι που μπορούμε να το διαλογιζόμαστε αυτό. Ότι ο Θεός είναι μέσα μας και είναι μέσα σε όλους. Και στην πραγματικότητα όλοι είναι μέσα στο Θεό και όλοι είναι ο Θεός. Οπότε αρχίζουν να εξαλείφονται οι διαχωρισμοί, οι διαφορές, οι διακρίσεις, όλες αυτές οι σχολιασμοί που κάνει ο νους μας όταν συναντάει άλλους, ξέρω εγώ, και έχει προτιμήσεις, έχει κρίσεις, επικρίσεις. Από τη στιγμή που βλέπεις ότι μέσα σε όλα τα πλάσματα υπάρχει ο Θεός και αυτός τα κάνει δυνατόν να υπάρχουν, αυτός τους δίνει τη ζωή, αυτός τα εμφανίζει σε αυτόν τον κόσμο, σημαίνει ότι είναι εκείνος ουσιαστικά. Και έτσι, αν καταφέρουμε να βιώσουμε αυτό, έχει τελειώσει το παιχνίδι. Ουσιαστικά αυτό είναι το βίωμα το οποίο αναζητάμε. Συνεχίζει στον ίδιο τόνο. Για όποιον στα πάντα βλέπει εμένα και τα πάντα μέσα σε μένα, γι' αυτόν εγώ δεν χάνομαι ποτέ, ούτε εκείνος χάνεται ποτέ για μένα. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί λέει γι' αυτόν εγώ δεν χάνομαι ποτέ. Δηλαδή αυτός που βιώνει ότι είναι συνεχώς μέσα στο Θεό, πώς μπορεί να χάσει το Θεό? Άλλο να νιώθεις ότι ο Θεός είναι κάπου αλλού και πρέπει συνέχεια να το σκέφτομαι, αλλιώς θα το ξεχάσω. Αλλά άμα είσαι μέσα στο Θεό, άμα είσαι ο Θεός, μπορείς να χάσεις ποτέ το Θεό. Ο Σουάμι λέει, άμα είσαι άντρας, ξεχνάς ότι είσαι άντρας. Ή άμα είσαι γυναίκα, το ξεχνάς ότι είσαι γυναίκα. Ή ξεχνάς ότι είσαι ζωντανός. Δεν είναι κάτι που μπορείς να το ξεχάσεις, γιατί το είσαι. Όταν λοιπόν είσαι ο Θεός και το έχεις βιώσει, δεν μπορείς να το ξεχάσεις πια. Βλέπεις λοιπόν στα πάντα εκείνον και τα πάντα μέσα σε εκείνον. Του εαυτού σου συμπεριλαμβανομένου. Εκείνος που είναι εδραιωμένος στην ενότητα και λατρεύει εμένα σαν τον ένικο όλων των όντων, τον ένικο δηλαδή τον εσωτερικό κάτοικο που ενοικεί μέσα. Ένας τέτοιος γιόγκι παραμένει εδραιωμένος σε μένα παρόλο που ασχολείται με κάθε είδους δραστηριότητες. Επομένως, παρόλο που εκείνος βλέπει ουσιαστικά μόνο Θεό, συνεχίζει να ενεργεί μέσα στον κόσμο παίζοντας το ρόλο του ή παίζοντας οτιδήποτε του φέρνει ζωή να κάνει, κάνοντας οτιδήποτε του φέρνει ζωή να κάνει. Και λατρεύοντας το Θεό μέσα σε όλους, τον ένικο όλων των όντων, τον ενικούντα. Αυτός ο γιόγκι είναι εδραιωμένος στο Θεό, παρόλο που ασχολείται με δραστηριότητες, το είπαμε και πιο πριν. Είναι συνεχώς δραστήριος ο πραγματομένος γιόγκι. Αλλά είναι δραστήριος για το καλό όλων. Και ο τελευταίος στίχος για σήμερα, νομίζω είναι πολύ ωραίος για κλείσιμο. Αυτός που νιώθει τη λύπη και τη χαρά και τη λύπη όλων των όντων σαν να ήταν δική του, αυτός ο Άρτζουνα θεωρείται ο πιο μεγάλος γιόγκι. Και αυτός είναι ένας πολύ ωραίος στίχος, γιατί ουσιαστικά είναι ο ορισμός της συμπόνιας. Το να νιώθεις τη χαρά και τη λύπη του άλλου σαν να ήταν δική σου. Μας φέρνει στο νου το Χριστό, μας φέρνει στο νου το Βούδα, τον Άγιο Φραγκίσκο, το Σάι Μπάμπα. Όλα αυτά τα πλάσματα που
που ζουν στον κόσμο και ζουν για τους άλλους και ζουν για να ανακουφίσουν τον πόνο των άλλων και που έχουν έρθει για να μας υπενθυμίσουν ότι αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο έχουμε γεννηθεί όλοι μας. Υπάρχει ένα ινδικό ρητό που λέει «Τα ποτάμια κυλάνε για χάρη των άλλων, τα δέντρα δίνουν καρπούς για χάρη των άλλων, οι αγελάδες δίνουν γάλα για χάρη των άλλων και αυτό το σώμα μας έχει δοθεί για να υπηρετούμε τους άλλους». Ε, Πραγματικά νιώθω ότι αυτός ο στίχος ή αυτό το ρητό έτσι δίνει όλη την αλήθεια, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι σαν να σου ξεκλειδώνει το για ποιο λόγο βρισκόμαστε εδώ. Και είναι έτσι όταν το είχα πρώτο ακούσει ήταν κάπως σαν αποκάλυψη, γιατί έτσι με πολύ απλά λόγια σου δίνει το νόημα της ζωής που θα έπρεπε να το μαθαίνουμε από μικρά παιδιά και, και δεν το μαθαίνουμε. Δηλαδή πολλοί ζουν μια ζωή όλοι και δεν το έχουν σκεφτεί ποτέ ότι μπορεί ένας λόγος για τον οποίο βρίσκονται σε αυτόν τον πλανήτη να είναι να βοηθήσουν τους άλλους, να υπηρετούν τους άλλους. Ειδικά εδώ στη Δύση μαθαίνουμε ότι πώς θα γίνω εγώ, να πετύχω, να κερδίσω, να γίνω διάσημος, να γίνω επιτυχημένος, να γίνω πλούσιος, όλα εγώ όμως. Και δες πόσο διαφορετική η προσέγγιση είναι ότι έχεις γεννηθεί, σου έχει δοθεί αυτό το σώμα για να υπηρετείς τους άλλους. Ε, Φανταστείτε να, να είχαμε όλες οι χώρες και όλες οι παραδόσεις μια τέτοια νοοτροπία. Πώς θα ήταν η γη, πώς θα ήταν ο κόσμος, έτσι. Θα ήταν ένας παράδεισος ουσιαστικά. Ε, δεν θα σας κουράσω άλλο, ήδη νομίζω είπα πάρα πολλά. Όποιος θέλει κάτι να σχολιάσει ή να ρωτήσει, Εμίλιος. Ναι, καταρχάς πόσο χρόνο έχουμε, γιατί μας είπες ότι ήταν λίγο περιορισμένος ο χρόνος. Εντάξει, πες αυτό που θες και εντάξει, όταν ολοκληρωθεί η συζήτηση θα τελειώσω. Α, όχι, εντάξει, για να ξέρω. Λοιπόν, καταρχάς, το κάνω debate εδώ και μία ώρα, αν θέλω να το πω ή όχι, αλλά τελικά θέλω να είναι καταγεγραμμένο σε βίντεο, ότι Ωραία. εγώ διαφωνώ με τη μετάφραση «ο γιόγκα» και θα μου ακουγόταν καλύτερο το «η γιόγκα» στα ελληνικά. Και επίσης Ωραία. και για λόγους πατριαρχίας, γιατί επειδή προσπαθούμε να σπάσουμε την πατριαρχία στα τελευταία χρόνια, θεωρώ ότι ίσως, ξέρεις, δεν το βοηθάει αυτό. Αλλά οκ, εντάξει, δηλαδή ας πούμε ακόμα και ο γιόγκι που λέμε θα μπορούσαμε, ας πούμε, για να είναι λίγο πιο inclusive σε άντρες, γυναίκες ή τέλος πάντων όποιος ταυτίζεται με κάποιο φύλο, γιατί έχουμε και αυτό, ας πούμε, τώρα. Μπορεί να λες ο ή γιόγκι που χου στο κείμενο, ξέρεις. Φυσικά όλοι καταλαβαίνουμε σε τι λένε, αλλά επειδή είναι λίγο της μόδας ίσως τα τελευταία χρόνια αυτό και απασχολεί τον κόσμο, ήθελα να το σχολιάσω. Βέβαια, αν θες και εσύ για να είναι στο κείμενο, πες λίγο τη συλλογιστική σου του γιατί έχεις πει ο γιόγκα, ώστε να είναι και αυτό, ξέρεις, κάπου μαγνητοφωνημένο. Στο βίντεο. Ναι, ναι, επειδή καταγράφεται τώρα αυτό, οπότε... Ναι, όχι, καλά κάνεις και το αναφέρεις, γιατί μπορεί και κάποιος άλλος να το έχει απορία. Ε, Όταν ξεκινήσαμε τη μετάφραση αυτού του βιβλίου και από εκεί έχω πάρει τους περισσότερους στίχους, ε, προσπάθησα να βρω τα άρθρα, γιατί στα σανσκριτικά έχουν τρία γέννη, έχουν αρσενικό, θηλυκό, ουδέτερο και στα ελληνικά πολλές φορές χρησιμοποιούμε άρθρα επειδή η λέξη μοιάζει με την αντίστοιχη, μοιάζει σαν, ξέρω εγώ, η γιόγκα επειδή τελειώνει σε α, άρα πρέπει να είναι θηλυκό, ας πούμε. Ε,
Εγώ είδα ότι ο γιόγκα στα σανσκριτικά είναι μια αρσενική λέξη και δεν σημαίνει όμως ότι ήταν ο μοναδικός λόγος που το έκανα έτσι, γιατί και άλλες λέξεις ε, είναι αρσενικές, αλλά τις κράτησα ή είναι σε ένα άλλο φύλλο, αλλά εγώ τις κράτησα με το φύλλο που έχουμε συνηθίσει στα βιβλία, τα αντίστοιχα περισσότερα πνευματικά βιβλία που έχω δει, να αναφέρονται με ένα συγκεκριμένο άρθρο, οπότε δεν το άλλαξα. Ωστόσο, είχα έναν παραπάνω λόγο για να μεταφράζω το γιόγκα σαν αρσενικό για να μην το συγχαίουμε, επειδή είναι μια λέξη που χρησιμοποιείται πάρα πολύ κατά κόρον με μια έννοια κυρίως πάω να κάνω γιόγκα, δηλαδή η γυμναστική που αφορά κυρίως τις άσανες, το τρίτο στάδιο ουσιαστικά, αυτά που λέγαμε την άλλη φορά. Ε, και δεν ήθελα να υπάρξει σύγχυση ότι μιλάμε για αυτού του είδους τη γιόγκα ή ότι μιλάμε μόνο για αυτό, αλλά να το διαχωρίσω, δηλαδή ότι μιλάμε για την ένωση του ανθρώπου με τη θεϊκή του φύση. Ε, Νομίζω ότι αυτό το ότι είναι αρσενικό το διευκολύνει αυτό. Δηλαδή βοηθάει τον άνθρωπο να το προσεγγίσει με μια καινούρια ματιά και να μην το δει με τον τρόπο που έχει συνηθίσει να το ακούει. Δηλαδή αν κάποιος πει ότι είμαι εδραιωμένος στη γιόγκα, σημαίνει ότι κάνω κάθε πρωί 1 ώρα γιόγκα, ας πούμε. Αυτό ένιωθα ότι είναι σημαντικό να αποσαφινιστεί, γιατί είναι μια λέξη που χρησιμοποιείται πάρα πολύ. Οπότε δεν ξέρω. Έτσι θεώρησα σωστό. Τώρα σεβαστή είναι και η άποψή σου, βέβαια. Ναι, ναι, σε ευχαριστώ. Όχι, πολύ ωραίο και που μας το είπες και θα χαρώ ίσως και στο Viber ή αν κάποιος το δει αυτό το βίντεο στο YouTube να μας πει γι' αυτό στην άποψή του πώς το βλέπει. Θα ήταν πολύ ωραίο να ακούσουμε την άποψη σε κάποιο άλλο. Επίσης, να σχολιάσω που είπες για την εμπειρία πριν που είπες της Ένωσης. Οφείλω να πω ότι δεν είναι μόνο αυτό, γιατί η εμπειρία της Ένωσης μπορεί να έρθει, αλλά μπορεί να είναι πολύ φευγαλέα. Εδώ, ας πούμε, η Μμ. γιόγκα, δηλαδή όλοι αυτοί οι στίχοι μιλάνε για το πώς να το εδραιώσεις αυτό και πώς να γίνει, ας πούμε, μια μόνιμη κατάσταση. Οπότε, δηλαδή, θεωρώ ότι είναι λίγο αρκετά παραπέρα. Αλλά, δηλαδή, μην αποκαρδιώνονται, ξέρω εγώ. Η εμπειρία θεωρώ μπορεί να έρθει και ίσως πολύ, πολύ πιο εύκολα ίσως και από όσο νομίζουμε. Γιατί αν έχουμε φτιάξει μια πεποίθηση στο μυαλό μας ότι αυτό μπορεί να είναι δύσκολο, αυτό και μόνο ξέρεις μπορεί να το σταματάει, ας πούμε. Σωστό. Και τι άλλο ήθελα να πω, ναι, και συνειδητοποιώ γιατί μου είπες ότι θέλεις να περάσεις γρήγορα τους στίχους αυτούς και πολύ καλά έκανες, γιατί είναι κάπως όλοι μαζί και λένε το ίδιο μήνυμα. Οπότε και Μμ. καταλαβαίνω γιατί και ο Σουάμι που είπες ότι έτσι τους πέρασε κάπως γρήγορα τους στίχους αυτούς. Πιστεύω δηλαδή ταιριάζει αυτή η προσέγγιση σε όλους αυτούς τους στίχους που είδαμε. Αυτό. Το πονοσώμα δεν είμαι ο καταλληλότερος για να το σχολιάσω που με ρωτήσατε πριν. Εγώ το είχα γνωρίσει από τον Εκαρτόλε που είχε ένα δικό του ορισμό. Ίσως είναι και το link που έστειλα, το οποίο μπορεί να το γκουγκλάρει και κάποιος, ας πούμε, ποιος είναι ο ορισμός του πονοσώματος κατά Εκαρτόλε, το οποίο είναι κάπως σαν οι εμπειρίες που δεν βιώθηκαν πλήρως εκείνη την ώρα και έχουν μείνει σαν να κρέμονται γύρω σου, ας πούμε. Σαν μια ενεργειακή οντότητα, ας πούμε, που υπάρχει γύρω σου, ξέρω, κάπως έτσι το προσδιορίζει αυτός. Δεν είναι μια έννοια την οποία την έχω βρει εγώ φοβερά χρήσιμη στο δικό μου μονοπάτι, αλλά άλλοι τους έχει φανεί εξαιρετικά χρήσιμη. Οπότε είναι στον καθένα, ας πούμε, πώς θα ταιριάξει κάποιες έννοιες και κάποια εργαλεία, ας πούμε, στο δικό του προσωπικό μονοπάτι. Δηλαδή για κάποιον άλλον μπορεί να είναι, ας πούμε, αποκάλυψη ίσως το να διαβάσει το πονοσώμα. Αυτό, αλλά επειδή δεν είμαι ο κατάλληλος για να μιλήσω, δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω. Δηλαδή καλύτερα, ας πούμε, κάποιος να το ψάξει μόνο του, πιστεύω θα ήταν καλύτερο αυτό. Αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Εμιλία. Ναι, και εγώ ακόμα λιγότερα θυμόμουν για το πόνο σώμα και όποιος θέλει, ναι, μπορεί να διαβάσει τη δύναμη του τώρα, που έτσι κι αλλιώς είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο και από εκεί θα ακούσει και για το πόνο σώμα και θα πάρει και πάρα πολλά πράγματα για το
τι είναι το τώρα, το παρόν. Οπότε, ναι, δεν έχω κάτι να πω πάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε, Εμιλία. Κάποιος άλλος θέλει να σχολιάσει κάτι? Ήθελα να ρωτήσω, Ιωάννη, θες να μας πεις κάτι? Δεν μπορούσα να μην ρωτήσω. Σπύρος τρολάρει λίγο την Ιωάννα που έχει κλείσει η φωνή της σήμερα και η απάντηση της είναι ένα σιωπηλό όχι, ακολουθούμενο από κάποια κονίδια Mike θυμού. face. Ε, Σπύρο, έχεις κάτι εσύ? Εγώ θέλω να πω ότι χαίρομαι γιατί έχω κάνει κάποιες απουσίες συνεχόμενες και χαίρομαι, μου άρεσε πολύ και η προσευχή στην αρχή γιατί δεν την είχα ξανακούσει. Μμ. Δεν ξέρω στα τελευταία πόσα μαθήματα έχει αλλάξει αυτό. Ε, Μου άρεσε η προσευχή και θέλω να πω ότι χαίρομαι που σας βλέπω. Μου άρεσαν οι στίχοι σημερινοί ε, και αυτά. Τα υπόλοιπα που τα είπα πριν για το μυαλό. Αυτά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Σπύρο, και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε κοντά μας πάλι. Ναι, και εμείς χαιρόμαστε. Την προσευχή πριν 2-3 μαθήματα νομίζω την έχω αλλάξει, γιατί είναι έτσι ένα δυνατό μάντρα, αν μπορώ να το πω μάντρα, που το λέμε συνήθως πριν ψάλουμε τις Βέδες και συγκεκριμένα πριν ψάλουμε τη Βέδα του Σίβα που λέγεται Ρούντρα, και αυτή είναι μια επίκληση στον Γκανέσα και τη Σαράσβατη και στον Γκουρού, κυρίως όμως στον Γκανέσα, όπου έχουμε πει τον επικαλούνται πάντα στην αρχή πριν ξεκινήσουν οτιδήποτε, ανοίγουν με τον Γκανέσα, ο οποίος είναι ο ελέφαντας που ανοίγει το δρόμο, όπως μέσα στη ζούγκλα ανοίγει το δρόμο. Και μου αρέσει πολύ, και μόνο να τη λέω μια φορά ήδη νιώθω ότι με δυναμώνει, αλλάζει όλο μου το ενεργειακό πεδίο αυτή η συγκεκριμένη προσευχή. Οπότε είναι ωραία παρατήρηση. Θα την κρατήσουμε για λίγο καιρό μέχρι να έρθει κάποια άλλη. Δεν θα σχολιάσει το σχόλιο της Ιωάννας. Θα προχωρήσω στην προσευχή με την οποία κλείνουμε πάντα. Asato ma satgamaya tamaso ma jyotirgamaya mrityorma amritam gamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. Ευχαριστούμε όλους που ήσασταν εδώ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ, Ευάγγελε. Και σας καληνυχτώ. Τα λέμε την Καλό επόμενη, βράδυ, να είστε καλά. Ευλογίες πρώτα σε Θεός, όλους. σε 2 εβδομάδες. Σε ευλογίες.